Εκεί μπορεί να ξεκινήσετε μια επιχείρηση στο διαδίκτυο. Δοκίμασε να στείλεις μια κάρτα χριστουγεννιάτικη σε πελάτες. Δοκίμασα, αλλά δεν τα κατάφερα. Ο Κύπρος επιχειρηματίας έχει μια μακρά ιστορία, αλλά χρειάζεται σήμερα πάρα πολύ βοήθεια για να μπορέσει να προσαρμόσει το δικό του τρόπο σκέψης, αλλά και τα συστήματα τα οποία διαχειρίζεται, για να μπορέσει να παραμείνει επιχειρηματίας. Στις 39 σελίδες έγινε το ίδιο. Wow. Ωραία. Το πρόγραμμα Δικτυωθείτε αποτελεί σίγουρα ένα ιδιάζοντα παράγοντα για να βοηθήσει τις επιχειρήσεις να υιοθετήσουν και να εφαρμόσουν τη σύγχρονη τεχνολογία, για να μπορέσουν οι ίδιοι να επιβιώσουν και να ανταγωνιστούν στην ανοιχτή ευρωπαϊκή αγορά. Για 10 προϊόντα που αφορούν το σούπερ μάρκετ μπορεί να δοκιμάσει να βάλεις κάποιες τιμές, αριθμούς ας πούμε. Α, ναι κυρία, θα με βάλεις και εμένα έτσι εδώ. Μάλιστα, λοιπόν. Το γεγονός και μόνο ότι αφορά την αιχμή της τεχνολογίας αποτελεί από μόνον του παράγοντα τον οποίο δεν μπορούμε να αγνοήσουμε. Αντίθετα, είναι ένα κίνητρο και για το κέντρο παραγωγικότητας, αλλά και για τους άλλους φορείς στην Κύπρο να προσδώσουν τη σημασία που πρέπει να προσδοθεί σε αυτόν το έργο. Η εκπαιδευτική στήριξη του προγράμματος Δικτυωθείτε υλοποιείται από το Εθνικό Δίκτυο Έρευνας και Τεχνολογίας τα τελευταία 6 χρόνια. Μέσω αυτού του πολύ σημαντικού μαζικού προγράμματος καταφέραμε να εκπαιδεύσουμε περισσότερους από 30.000 μικρομεσαίους Έλληνες επιχειρηματίες στη χρήση της σύγχρονης τεχνολογίας στην καθημερινή λειτουργία της επιχείρησής τους. Και αυτή ακριβώς τη σημαντική εμπειρία θα θέλαμε να μεταφέρουμε και στην Κύπρο. Η ευκαιρία λοιπόν μας δόθηκε μέσω της πρόσκλησης ενδιαφέροντος από την Γενική Διεύθυνση Επιχειρήσεων και Βιομηχανίας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και αυτή την ευκαιρία αξιοποιήσαμε. Είχα πάρει μία επιστολή στην οποία περιλαμβάνεται μία φόρμα αίτησης για συμμετοχή στο πρόγραμμα Δικτυωθείτε στην Κύπρο. Πάντα ήθελα να ενημερωθώ καλύτερα όσον αφορά το ίντερνετ και γενικότερα την τεχνολογία, έτσι που να μπορέσω να την αξιοποιήσω στο φαρμακείο μου για την επιχείρησή μου. Και αυτόν οπωσδήποτε το θεώρησα σε μια χρυσή ευκαιρία για να ενημερωθώ. Πήρα μια επιστολή από το ΚΕΠΑ που ενημέρωνε για το πρόγραμμα, γέμασα το έντυπο και πήσαμε. Ενδιαφέρε με πώς θα μπορέσω να βάλω την επιχείρηση στο κομπιούτερ, πώς θα με βοηθήσει να μπορώ να εξυπηρετήσω πιο εύκολα τους πελάτες και να μην τους χάνω τους πελάτες. Εγώ σε βρίσκω ανά πάσα στιγμή. Είχε εσύ μια επιστολή εδώ στον νηπιαγωγείο κάποια στιγμή και ενώ στην αρχή το άνοιξε κάπως αδιάφορα, διότι παίρνουμε πάρα πολλές επιστολές. Όταν είδα ότι υπήρχε μια προσφορά για θέματα διαδικτύου και δικτύωσης που έχει σχέση με το νηπιαγωγείο, είπα ας απαντήσω και αν επιλεγώ δεν χάνω και τίποτα. Και αυτό έκανα, το έστειλα και πραγματικά πήρα απάντηση πολύ σύντομα. Με πήραν τηλέφωνο από το Κέντρο Παραγωγικότητας και με ενημέρωσαν ότι έχει ενταχθεί η επιχείρηση μου σε αυτό το πρόγραμμα και μετά προχώρησε η υπόθεση πάρα πολύ γρήγορα και με πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για το πρόγραμμα Δικτυωθείτε στην Κύπρο έχω μάθει μέσω του Κέντρου Παραγωγικότητας και των εφημερίδων, όπως και με την επικοινωνία μου με άλλους επιχειρηματίες που διαθέτουν μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Έχουμε διαθεστεί να κάνουμε αίτηση για το πρόγραμμα, δηλαδή πιστεύουμε ότι με αυτόν τον τρόπο εξελίσσουμε την επιχείρησή μας. Ερχόμαστε σε επαφή πιο εύκολα με ξένες επιχειρήσεις και τους προμηθευτές, ενώ μένοντας στα δεδομένα της Κύπρου δεν θα μπορούμε ούτε να έχουμε επαφή ούτε να μιλήσουμε μαζί τους. Ενδιαφερθήκα να κάνω αίτηση γιατί η επιχείρηση είναι στα πρώτα στάδια τώρα, καινούργια, και ένιωσα ότι το Δικτυωθείτε μπορεί να βοηθήσει στην ανάπτυξη της επιχείρησης και να μας λύσει αρκετά προβλήματα που έχουν σχέση με το διαδίκτυο, τα computers και άλλα συναφή θέματα. Ο λόγος που κάναμε αίτηση για να συμμετάσχουμε στο πρόγραμμα αυτό ήταν η απόφαση που πήρε η εταιρεία μας για χρησιμοποίηση της τεχνολογίας στο μεγαλύτερο δυνατό βαθμό
τόσο ώστε από τη μια μεριά η εταιρεία μας να είναι όσο το δυνατό πιο παραγωγική και από την άλλη να μπορούμε να παρέχουμε καλύτερες δυνατές υπηρεσίες στους πελάτες μας. Ο λόγος που έκανα την αίτηση είναι ότι πιστεύω ότι το ίντερνετ μπαίνει σιγά σιγά πιο πολύ στη ζωή μας. Οπότε χρειαζόταν και η επιχείρησή μας να αναβαθμιστεί όσον αφορά ότι χρειαζόμαστε ιστοσελίδα για να κάνουμε μια διαφήμιση μέσω ιστοσελίδας, να βρίσκουμε προϊόντα μέσω του ίντερνετ που ίσως να μας στοιχήσουν λιγότερα, ας πούμε, παρά να τα πάρουμε από οπουδήποτε εδώ. Και γενικά, ας πούμε, μια αναβάθμιση, ξέρω εγώ. Το ΚΕΠΑ των τελευταίων καιρών έχει εντατικοποιήσει τις προσπάθειες του για προώθηση τέτοιων ουσιαστικών μέτρων και πρωτοβουλειών που να συμβάλλουν στην αξιοποίηση των νέων τεχνολογιών από τον επιχειρηματικό κόσμο της Κύπρου. Να αναφέρω επιγραμματικά το e-Γνώσης, το σύστημα ηλεκτρονικής μάθησης του ΚΕΠΑ, την Κυπριακή Πύλη Επιχειρήσεων, το Ευρωπαϊκό Προϊόντων και Υπηρεσιών. Όλες αυτές είναι διαλυξιακές υπηρεσίες οι οποίες πιστεύω προσφέρουν ουσιαστική βοήθεια προς τις επιχειρήσεις. Και φυσικά ήταν και για αυτούς τους λόγους για τους οποίους θεωρήσαμε σημαντικό να εμπλακούμε σε έναν τέτοιο έργο όπως το Δικτυοθήτη και Εξελιχτήρι. Αυτοματοποιούνται κάποιες εργασίες που είχα να κάνω καθημερινά σε διάφορους τόπους. Τώρα μέσω του διαδικτύου μπορεί να τα κάνεις αυτόματα. Πληρωμές, για τα email σου, για τις πληρωμές σου, για τις κυβερνητικές υπηρεσίες, για όλα. Σχεδόν σε όλα τα επίπεδα μας έχει καλύψει το εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Το email μας βοήθησε πάρα πολύ, γιατί έχουμε αρκετούς πελάτες που φέρνουν προϊόντα από το εξωτερικό και σχεδόν καθημερινά έχουμε μια επικοινωνία μεταξύ μας και οι παραγγελίες γίνονται μέσω του email. Τις χώρες που εργαζόμαστε μέσω του διαδικτύου είναι με Αυστρία, Γερμανία, Κροατία, Ιταλία, Ελλάδα και πιστεύω ότι αν δεν ήταν το διαδίκτυο τα έξοδα θα ήταν υπεραρκετά. Ενώ με αυτά έχουμε έναν σοβαρό χαμηλό κόστος, το οποίο είναι πολύ καλό και για μας και για τους πελάτες. Έρχεται ένας πελάτης από τη Γερμανία για παράδειγμα, ο οποίος παίρνει ένα συγκεκριμένο φάρμακο. Αυτόν το φάρμακο οπωσδήποτε εμείς με την εμπορική του μορφή δεν το συναντήσαμε προηγουμένως. Για να μπορέσουμε να τον εξυπηρετήσουμε με έναν ανάλογο φάρμακο πρέπει οπωσδήποτε να βρούμε κάποιες πληροφορίες. Πρέπει να βρούμε την ουσία, τον generic του φαρμάκου για να μπορέσουμε να δούμε αν μπορούμε να τον εξυπηρετήσουμε χωρίς συνταγή. Μέχρι τώρα θα έπρεπε οπωσδήποτε να ψάχνουμε σε φαρμακοποιίες, σε εγκυκλοπαίδειες κλπ. Οπωσδήποτε το ίντερνετ προσφέρεται για να μας δώσει αυτές τις πληροφορίες. Και όποτε το χρειάστηκα πραγματικά με έβγαλε ένας από πρόσωπο. Μέσα από το διαδίκτυο ενημερωνόμαστε για τον ανταγωνισμό, για τι γίνεται και στην Κύπρο και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και προσπαθούμε να είμαστε πάντα κοντά στα νέα trends που έχουν να κάνουν σχέση με τη δική μας επιχείρηση. Οι πιο χρήσιμες υπηρεσίες στο διαδίκτυο είναι κυρίως η έρευνα, να ψάχνουμε κάτι για καινούργια μενού που αφορούν τα εστιατόρια και να παίρνουμε ιδέες από το διαδίκτυο. Ακόμη και έτοιμες συνταγές, τις οποίες τροποποιούμε, βελτιώνουμε και χρησιμοποιούμε για τη δική μας επιχείρηση. Ακόμη επικοινωνία με συνεργάτες στο εξωτερικό, μέσω email ή και ανοιχτής επικοινωνίας με τηλεβίδεο. Η επιχείρηση μας εργάζεται εδώ και 5 χρόνια με τον ίδιο τρόπο. Το 90 με 95% των κρατήσεων μας αλλά και της όλης λειτουργίας της μονάδας έρχεται μέσω ίντερνετ. Η δουλειά μας είναι σχεδόν εξ ολοκλήρου από το ίντερνετ και οι συναλλαγές μας οι τραπεζικές, ακόμα και οι πράξεις μας γίνονται μέσω ίντερνετ. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εμείς για να λειτουργήσουμε είναι καθαρά από το ίντερνετ. Δεν μπορεί να λειτουργήσει διαφορετικά η επιχείρηση. Τα θέματα που κατά κύριο λόγο ενδιαφέρουν τον νηπιαγωγείο ήταν η δημιουργία μιας ιστοσελίδας, ώστε να μπορούμε να βγούμε προς τα έξω εμπορικά, κάτι που δεν το είχαμε κάνει μέχρι σήμερα και για να είμαι ειλικρινής δεν θα το έκανα αν δεν υπήρχε αυτό το πρόγραμμα. Δηλαδή